Greek εδώ και σήμερα θα κάνουμε το δεύτερο βίντεο με Soccer Stars. Όποιοι θέλετε κατεβάστε το. Με τον Κώστα Gamer που είναι αδερφός μου. Γεια σας παιδιά. Ναι. Θα παίξουμε εναντίον με κανονικά λεφτά. Παίζεις, ναι. Ένα. Αυτά του παιχνιδιού. Ναι, κανονικά ναι, ήταν λεφτά του παιχνιδιού. Είμαι 17 level, ο Κωστίνος είναι 29 από 30 και εγώ πάω 18. Λοιπόν, πάμε. Μα στείλω εγώ. Ναι, στείλω μου. Στα 200. Δεν έχω. Όχι. 25, εντάξει. Έχω ξεμείνει. Θα παίξουμε και ένα κανονικό μετά. Ενώ ο Κωστίνος θα παίξει με έναν άλλο μάχη και εγώ με έναν άλλο. Δεν είμαι τόσο καλή. Έχω πολλές μέρες να το παίξω. Έχω βασικά 2 μήνες ή όχι. 2 χρόνια ή 1. Δεν θυμάμαι. 2 χρόνια. Και εγώ αν το έπαιζα ακόμα αυτό το παιχνίδι. Και ο Κωνσταντίνος το έχει κατεβάσει εδώ και μία εβδομάδα παραπάνω από μένα αυτό το παιχνίδι. Εγώ τώρα το κατέβασα. Οπότε αυτός έχει ξαναθυμηθεί τα κόλπα που κάναμε. Σχεδόν. Και το βαλέμε. Ναι. Είναι στα 2 γκολ. Ναι, εντάξει, δεν χάνεις πολλά. Εντάξει, ευδοκία εσύ έχεις πολλά λεφτά. Ναι, να πω την αλήθεια, έχω 80 ευρώ. Τα χάσα όλα. Έπαιζα στα πολλά λεφτά. Έπαιζε στα πολλά. Και τα έχω. Δεν πειράζει. Να πάρει ένα μάθημα να πούμε. Είχα περίπου 30-50 χιλιάδες. Καλά βάλτε. Ρε. Πάμε άλλη μία. Πάμε. Πάμε στα 100. Τι κάνετε, εντάξει, κάνω. Πάμε στα 100. Έχω τους Αργεντίνους. Πού? Εδώ. Ναι. Όμως είναι ωραία όμως. Αυτό κάνουν μόνο 800. 900. Όχι, εντάξει. Θα μαζεύουμε για τα πολλά, για τα τέλεια. Ναι, και εγώ γι' αυτό μαζεύω. Θα μαζέψουμε για αυτά. Ναι, αυτά ξέρεις από τα έβλεπα. Αυτά τα έβλεπα από πάρα πολύ παλιά. Εγώ αυτά εδώ. Παιδιά, εγώ είχα 79.000 και ο Βλάκας δεν τα είχα πατήσει. Γιατί ήθελα να ανεβώ για να πάρω τα πιο καλά. Και έτσι δεν τα πήρα. Έκανα βλακιά. Και μετά έτσι να πέσει και έχανε. Ναι, δεν και μετά τα πήρες. Πάμε άλλη μέσα στη Κωστίνε. Εγώ, να ξέρεις, έχω 102 ευρώ. Άμα χάσω, μετά δεν έχω να παίξω. Εντάξει. Αλλά δεν νομίζω να χάσω. Συγγνώμη. Ναι, δεν είσαι πολύ καλός. Ορίστε. Πάμε. Είναι ωραίο παιχνίδι το Soccer Stars. Εγώ το παίζω, ασχολούμαι. Και ευδοκία τώρα λογικά θα ασχολείται για να σας δείχνει τα κόλπα. Για να σας δείχνει μερικά βιντεάκια. Δηλαδή είναι ενδιαφέρον παιχνίδι, δεν είναι άχρηστο παιχνίδι. Ναι. Πάντα αρχινάω έτσι, δεν ξέρω γιατί. Μπορώ να πω αυτή τη χρονιά, βασικά γενικά, παλιά ήταν πολύ δημοφιλές παιχνίδια, αλλά τώρα... Ναι, τώρα είναι το Clash Royale. Ναι. Το κάνουμε για Clash Royale παιχνίδι. Φυσικά. Γιατί κάνω βλακίες. Βασικά δεν ήταν βλακία, δεν ξέρω τι να κάνω. Ναι. Εντάξει. Δεν ξέρω. Η αλήθεια κάνω βλακίες. Γιατί δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Πάντα αρχινάω έτσι, να το ξέρεις. Και χάνω γι' αυτό. Πάμε άλλο ένα. Άλλο ένα και μετά θα παίξουμε. Ναι, μετά ναι. Πόσο είναι? Είναι 4 λεπτά το βίντεο. Εντάξει, έχεις ακόμα. Έχουμε ακόμα. Πολύ. Στείλε. Κανονικά δεν έπρεπε να βγούμε. Ναι. Συγγνώμη λίγο. Να κάνω βλακιά. Ένα λεπτάκι να ξαναμπω. Να παίξουμε ένα μάτς. Όχι. Στείλε μου εσύ γιατί εγώ πρέπει να γράψω. Λοιπόν. Γιατί έχω πολλούς φίλους. Ναι. Όπα. Όχι τώρα όμως, περίμενε λίγο. Ναι. Θα σου πω. Στα 100 αν θα μου στείλεις. Έλα, στείλε μου. Πάμε. Έχασα πολλά ευρώ.
Ξέρω εγώ, έκανα πολλά. 100 ευρώ έχασες μόνο. 125. Ναι, είναι ακριβή. Ναι. Και τώρα έχασες 200. Τι θα γίνει. Γιατί άρχισα εγώ πάντα πρώτη. Θα κάνεις κάτι που να μου το βάλεις, αλλά... Δεν ξέρω, εγώ θα κάνω αυτό. Λίγο πιο ξεστά. Αυτό εδώ. Δεν θα μου το βάλεις βασικά. No. Μου το έβαλε. Όχι, δεν θα σε βάλω. Θα κάνω βλακεία. Ναι! Ναι, εντάξει. Όπα. Α, ναι! Αυτά θυμήθηκα. Πού πατάς εδώ. Εμείς θα πάρουμε αυτό. Ναι. Για το επόμενο μάτσι. Καλό, καλό. Δεν τα κούμπηξε το τερματοφύλακα. Να πάω λίγο κοντά, ήθελα όχι να την ακουμπήξω την μπάλα. Να την εγκλωβίσω. Τώρα ξανούς κάνω, ξέρω κάτι. Το μεταξύ με αυτό δεν ξέρω τι κάνω. Μπράβο, δοκιάσεις πάρα πολύ καλά. Κάνει μια δυνατή έτσι να πάει να φύγει. Να κάνει άλλο. Το ήξερα, το ήξερα. Έπρεπε να βάλω δύναμη. Εγώ πρώτα δεν θα το βάλω. Ουχ. Δεν το είπα. Δεν το είπα. Είμαι πολύ άξιο. Είμαι νουμπάς. Να το πω αλλιώς. Δεν ξέρω καν. Τέλος πάντων. No! Θα κάνω πάλι βλακία. Α, Παναγιά μου, το έβαλα. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό για μένα. Μπράβο, καλό μάτσο, Κωνσταντίνε. Παίξαμε. Πόσες φορές παίξαμε? 3 και νίκησα στη μία. Ναι, δεν θα παίξω εδώ, θα παίξω... Εδώ θα παίξω. Παίξω στα 100 που θέλω, πολλά θέλω. Δεν ξέρω, πρώτη φορά έπαιξα, μόλις τώρα το κατέβασα, αλλά μπήκα Facebook. Πω, αυτός είναι 19. Α, καλά. Τι είδες πάλι? Αυτός είναι 19 level. Καλό όμως αυτό. Είναι κάτι κόλπα που εγώ πατάς, πηγαίνει στον τοίχο και μετά στο βάζει, κατάλαβες. Δεν το βάζω. Είδατε, νομίζετε πως θα βάλω αυτό το γκολ, αλλά δεν έβαλα αυτό το γκολ. Αυτός μου το έβαλε, ναι. Παναγιά μου. Δεν ξέρω, κάνω βλακίες. Πρέπει να το συνηθίσω, πρέπει να συνηθίσω να παίζω. Έχω πολύ καιρό να παίξω. Ω Παναγιά μου, τι ήταν αυτό ρε. Άντε για. Ναι, άντε για, τώρα μου το έβαλε. Όχι. Κάνε εσύ την προκίνηση. Θα κάνω όπως πάντα βλακίες και το έβαλε, ναι. Ω Παναγιά μου, ένα γκολ ακόμα. Ωραία. Ένα γκολ είναι. Ένα γκολ είναι. Εντάξει. Εμένα μου το έβαλε. Κοιτάξτε. Παναγιά μου. Του εντάξει δεν ξέρω γιατί λέω συνέχεια Παναγιά μου. Όχι, αλήθεια, το έχω παρατηρήσει. Μου το έβαλε. Όχι.
αυτό το πιόνι μπροστά. 1-0 αγωνικά. Εμείς 1-1. Όποιος το βάλει. No. Είμαστε 1-1. Τι κάνω. Έκανα μια βλαγία και μισή και μου το έβαλε. Τι έκανες? Α, εντάξει. Αυτές είναι εντελώς άχρηστες. Και εσύ κάνεις πλακίες. Το ξέρω. Α, όχι. Καλό ήταν, μπράβο. Άμα ήταν αυτό πιόνι και το άλλο πιόνι. Άμα ήταν αυτό πιόνι και το άλλο πιόνι. Εντάξει, κάνω όνειρο. Άμα είχα κι εγώ φτερά, πετούσα. Ναι. Άμα δεν ήταν, άμα. Άντε. Μετά άμα σου μέσα. Τι θα κάνει αυτός? Εντάξει. Πολύ καλός. Εμείς μάλλον είμαστε 1-1. Αν δεν μου το βάλω αυτό, δεν θα λέω. Μπράβο σου. Τι νιώμπας. Εγώ να δεις με τις φλακίες. Ω, κόλλησε. Ωρε. Τι κάνω? Πώς είναι το βίντεο? Το βίντεο είναι 11 λεπτά. Θα τελειώσουμε αυτό το μάτς και... Ναι. Σε λίγο πάει 15. 12 λεπτά είναι. Και όμως έχασες. Εντάξει. Θα περιμένουμε να τελειώσει το μάτς και μετά θα το κλείσω. Άμα δεν είναι θα βάλω αυτό το γκολ. Δεν θέλω να πάθει κάτι το βίντεο. Ναι, γιατί και εμένα το YouTube μου λέει όχι πάνω από 15 λεπτά. Έλα, βάλτε το. Ξεστά πάρτε. Ναι! Γκολάρα! Γκολάρα αυτό το βίντεο, ναι. Καλά, περίμενε πρώτα αυτό και να πας τα λεφτά να τελειώνει και μετά λες αυτό το βίντεο. Good game, φίλε μου, μπράβο σου. Λοιπόν, είναι εδώ, στο μάτι ο ξαδερφός μου, θα το βάλω στο βίντεο. Είναι εκεί πέρα, εντάξει. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe για να πάει καλά το κανάλι μας. Αφήστε στα comments σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά. Αυτά. Bye.